Φέτος υποψιάζομαι ότι θα έχουμε πολύ μάθημα να κάνουμε. Θα μάθουμε πολλά πράγματα. Αυτή τη φορά θέλω να σας δείξω πώς μπορούμε να φτιάξουμε μια χαρτοπετσέτα ριζόχαρτο ανθεκτικό, πολύ ανθεκτικό. Μια χαρτοπετσέτα με σχέδια ούτως ή άλλως μπορούμε να τη φτιάξουμε, αλλά πώς θα κάνουμε μια λευκή χαρτοπετσέτα να την εντάξουμε στα δικά μας, στη δική μας διακοσμητική διάθεση. Η συγκεκριμένη φυσικά τεχνική θα ενθουσιάσει όσους ασχολούνται με το crafting, με το scrapbooking, με το junk journal και θα φτιάξουν υπέροχα φύλλα για τα άλμπουμ τους, αλλά και υπέροχους διακοσμητικούς φακέλους. Θα πάρω λοιπόν μία σφραγίδα. Εσείς χρησιμοποιήστε όποια σφραγίδα διαθέτετε, δεν υπάρχει κανένα απολύτως πρόβλημα. Εγώ θα πάρω αυτές εδώ γιατί έχω στο μυαλό μου να φτιάξω ένα σχέδιο από αυτά που βλέπουμε στις γαλλικές ταπισερί ετουάλ. Οπότε λοιπόν παίρνω την υπέροχη αυτή παράσταση και την αποτυπώνω στη χαρτοπετσέτα μου. Υπέροχα. Αυτό είναι το ένα, η μία παράσταση που θα χρησιμοποιήσω. Θα την επαναλάβουμε άλλη μια φορά γιατί μου αρέσει πολύ. Θα την βάλω και εδώ κάτω. Το σημαντικό εδώ είναι πώς θα κάνουμε αυτή τη χαρτοπετσέτα να γίνει ένα ανθεκτικό ριζόχαρτο. Αυτό είναι που μας ενδιαφέρει. Λοιπόν, θα πάρω μία ζελατίνη. Όχι, δεν θα βάλω τη χαρτοπετσέτα ακόμα επάνω. Και θα έρθω να ανακατέψω κόλλα, ξυλόκολλα έχω βάλει εγώ, έτσι. Ωραία. Λίγο νεράκι και έχω βάλει μέσα από το Power Color το Sienna. Αυτό το χρώμα χρησιμοποίησα έτσι ώστε να το χρωματίσω λίγο, να χρωματίσω λίγο την κόλλα μου. Μην βάλετε πολύ αν έχετε Power Color, έχουν πολύ χρωστική και παίρνουν αμέσως, δίνουν χρώμα κατευθείαν, οπότε θέλει πολύ μικρή ποσότητα. Έβαλα λοιπόν την ποσότητά μου εδώ, θέλω ένα αχνό χρώμα να γίνει η χαρτοπετσέτα μου. Θα πάρω το πινέλο και θα ξεκινήσω να βάζω στην ζελατίνη κόλλα. Μπορείτε επίσης να χρησιμοποιήσετε καφέ, είτε γαλλικό είτε εσπρέσο, καφέ, το απόσταγμα δηλαδή του καφέ που βγάζει η καφετιέρα, είτε τσάι, ένα σκούρο τσάι, το οποίο επίσης θα δώσει χρώμα στην κόλλα, στο μείγμα αυτό που έχουμε φτιάξει και θα σας δώσει μια υπέροχη καφέ απόχρωση. Ωραία. Στη συνέχεια έρχομαι και κολλάω τη χαρτοπετσέτα μου επάνω στη ζελατίνα. Λοιπόν, η χαρτοπετσέτα θα έρθει και θα κάνει ζάρες. Καθόλου δεν με απασχολεί, αντιθέτως το θέλω να γίνει δηλαδή με ζάρες η χαρτοπετσέτα μου. Την αφήνω να κολλήσει πάρα πολύ καλά και όπως ακριβώς θα κάναμε στο ντεκουπάζ, ερχόμαστε και περνάμε από πάνω επίσης με την κόλλα. Πολύ προσεκτικά να περάσουμε πάνω από την χαρτοπετσέτα μας με απαλές κινήσεις το ίδιο μείγμα. Και στο επόμενο βήμα, αφού ολοκληρώσουμε αυτό εδώ, θα σας δείξω πώς
τη χαρτοπετσέτα σας θα τη χρησιμοποιήσετε επίσης για τέλειο ντεκουπάζ. Πώς θα την φτιάξετε έτσι ώστε να μην σας δώσει καμία ζάρα και να σας δώσει ένα τέλειο ντεκουπάζ. Το επόμενο ακριβώς στάδιο. Λοιπόν, αφήνω στην άκρη κόλλα, πινέλα και σκόνες και παίρνω ένα πιστολάκι. Δεν θέλω τα πιστολάκια με τον πολύ ζεστό αέρα, γιατί θα σας κάψει την διαφάνεια. Θέλω ένα πιστολάκι λοιπόν και αρχίζω να ζεσταίνω, όχι να ζεσταίνω, να στεγνώνω πάρα πολύ καλά την χαρτοπετσέτα μου. Αφού τελείωσα με το στέγνομα και είμαι σίγουρη ότι έχει στεγνώσει πάρα πολύ καλά, γιατί αν δεν έχει στεγνώσει πολύ καλά θα σας καταστραφεί η χαρτοπετσέτα, ξεκινάω να ξεκολλάω την χαρτοπετσέτα μου από τη ζελατίνη. Θα είναι να το αφήσετε να στεγνώσει όλο το βράδυ, έτσι ώστε να μην υπάρχει, γιατί εμένα υπάρχει υγρασία λίγο από κάτω. Οπότε λοιπόν δεν θα έχετε και κίνδυνο να σας χαλάσει. Παρ' όλα αυτά, αν βιάζεστε να δείτε το αποτέλεσμα όπως εγώ, μπορείτε και με το πιστολάκι. Η χαρτοπετσέτα μας ριζόχαρτο είναι έτοιμη. Μισό λεπτό να βάλω κάτι ανοιχτό από κάτω για να μπορέσετε να δείτε την διαφανότητα από τη χαρτοπετσέτα. Κοιτάξτε λοιπόν πόσο τέλεια, αν εξαιρέσουμε λίγο τα μπλε σημαδάκια που γίνανε από την σφραγίδα μου, κοιτάξτε λοιπόν πόσο τέλεια αποτυπώθηκε η χαρτοπετσέτα μου κάνοντας ένα εφέ ριζόχαρτου. Και δεν είναι μόνο αυτό, είναι και πάρα πολύ ανθεκτικό, όπως θα διαπιστώσετε όταν το φτιάξετε. Δεν χαλάει, δεν σκίζεται εύκολα, θα πρέπει να καταβάλεις προσπάθεια για να το σκίσεις. Είπαμε, ακόμα εμένα είναι λίγο νοπό, έχει την υγρασία του από κάτω. Θα σας δείξω όμως τα υπόλοιπα που έχω φτιάξει για να δείτε τη διαφορά. Λοιπόν, ας αφήσουμε αυτό που φτιάξαμε στην άκρη να στεγνώσει και εδώ είναι ένα άλλο ριζόχαρτο χαρτοπετσέτα. Αυτή εδώ είναι μια άλλη χαρτοπετσέτα που έφτιαξα, βέβαια εδώ πέρα μου σκίστηκε γιατί δεν είχε στεγνώσει καλά, δεν με πειράζει όμως καθόλου, θα χρησιμοποιήσω το υπόλοιπο κομμάτι ή θα το χρησιμοποιήσω κάνοντας ένα εφέ εδώ πέρα. Κοιτάξτε τη διαφανότητα, θέλω να δείτε μέσα από τη χαρτοπετσέτα και κοιτάξτε πόσο ανθεκτική είναι. Αυτό, άλλη χαρτοπετσέτα, επίσης πολύ διαφανή. Αυτές εδώ τις έχω κάνει με το καφέ του Power Color το χρώμα. Αυτές εδώ είναι χαρτοπετσέτες. Έχω κάνει την ίδια διαδικασία και σε χαρτί αφής. Και έχει γίνει επίσης, αυτή εδώ είναι άλλη μια χαρτοπετσέτα την οποία είχα βάλει μια σφραγιδούλα, οποιαδήποτε σφραγιδούλα, μια σφραγιδούλα στην τύχη που είχα. Και έτσι λοιπόν κοιτάξτε πόσα χαρτιά έτοιμα για χρησιμοποίηση έχω φτιάξει. Τι γίνεται τώρα, λόγω της ανθεκτικότητας, αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι από τη μέσα πλευρά, λόγω της ζελατίνης που το ακουμπάμε, θα έχει αυτήν εδώ την εμφάνιση, τη γυαλιστερή. Και αφού τελείωσα και το ριζόχαρτό μου είναι έτοιμο και ανθεκτικό αρκετά, θα σας δείξω ευθύς αμέσως πως μπορείτε να φτιάξετε έναν υπέροχο φάκελο με αυτό το τρόπο που φτιάξαμε, είτε τα χαρτιά αφής είτε τις χαρτοπετσέτες μας, να φτιάξετε υπέροχους φακέλους όπου θα φυλάξετε μέσα τα λουλούδια τα οποία φτιάξαμε και κόψαμε για τις δημιουργίες μας. Ωραία λοιπόν,
Μπορείτε να είναι και φάκελος που θα στείλετε σε κάποιο αγαπημένο πρόσωπο. Τέλειωσα λοιπόν, η χαρτοπετσέτα μου έχει γίνει υπέροχη και θέλω να τη χρησιμοποιήσω. Μπορείτε να την κάνετε ντεκουπάζ. Μπορείτε να τη βάλετε σε οποιαδήποτε επιφάνεια επιθυμείτε. Εγώ δεν θέλω να την κάνω ούτε ντεκουπάζ, ούτε να τη βάλω σε κάποια επιφάνεια. Θέλω να την κάνω έναν υπέροχο φάκελο, στον οποίο θα φυλάξω τα λουλούδια που φτιάξαμε στο προηγούμενο βίντεο για τις συνθέσεις μας. Θα έρθω και θα φτιάξω τις άκρες οι οποίες θεωρώ ότι είναι άστοχες. Ωραία. Βλέπετε ότι προσπαθώ να τη σκίσω και δεν σκίζεται, οπότε θα χρησιμοποιήσω αναγκαστικά το ψαλίδι. Εδώ αυτό το μηχάνημα με βοηθάει να μαρκάρω ακριβώς το σημείο που θέλω να την κόψω. Τέλεια. Αφήνω το ένα στην άκρη και έτσι λοιπόν έφτιαξα έναν υπέροχο φάκελο μέσα στον οποίο θα αποθηκεύσω τι άλλο, τα υπέροχα λουλουδάκια που έφτιαξα. Εδώ έχω κι άλλο φάκελο φτιάξει, τα λουλούδια τα οποία έφτιαξα για να στολίσουν τις πασχαλινές μου δημιουργίες. Ένας υπέροχος διάφανος φάκελος, διακοσμημένος, όμορφα, τον οποίο μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και στην αλληλογραφία σας ή να γράψετε μία κάρτα και να τη βάλετε μέσα. Είναι πάρα πολύ καλή και πολύ πρωτότυπη ιδέα. Μπορείτε να τη στολίσετε με διάφορες δαντελίτσες, θα έλεγα εγώ, να γίνει πιο girly και πιο ρομαντική, όπως αυτή εδώ, και να πάει εδώ. Νομίζω πως αυτό θα κάνω. Ιδού. Ελπίζω να σας άρεσε και να σας ανοίξει καινούριους δρόμους δημιουργίας. Και φυσικά να μην ξεχάσω αυτό που σας είπα στην αρχή του βίντεο, πως θα φτιάξετε τη χαρτοπετσέτα σας έτσι ώστε να μπορείτε να κάνετε ντεκουπάζ χωρίς καμία απολύτως ζάρα. Βγάζω τα υπόλοιπα χαρτιά της χαρτοπετσέτας και αφήνω μόνο το ένα. Το ψεκάζω με βερνίκι σπρέι. Βάλτε μια μάσκα αν είστε σε κλειστό χώρο, θα σας συμβούλευα μόνο σε ανοιχτό χώρο να ψεκάσετε. Εγώ τώρα θα το κάνω για τις ανάγκες του βίντεο, για να δείτε πώς γίνεται. Και αφού ψεκάσετε αρκετά καλά την επιφάνεια της χαρτοπετσέτας, αφήστε τη για λίγο να στεγνώσει και μετά προσπαθήστε να κάνετε ντεκουπάζ. Θα σας εντυπωσιάσει το αποτέλεσμα και δεν μπορώ να μην αναφέρω ότι είναι ιδέα, τουλάχιστον εγώ εκεί το είδα, της Εύης της Καμπουρέλη και την ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί διευκόλυνε πάρα πολύ τη δουλειά μου. Λοιπόν, ψεκάζω και αφήνω να στεγνώσει. Και θα έρθω λοιπόν χωρίς καθόλου άγχος, θα κάνω ντεκουπάζ τη χαρτοπετσέτα μου επάνω σε αυτό εδώ το χαρτόνι για να βγάλω και από αυτό όμορφα λουλουδάκια
με το μηχάνημα κοπής που σας έδειξα στο προηγούμενο βίντεο. Και έρχομαι λοιπόν και αρχίζω και απλώνω την κόλλα στη χαρτοπετσέτα μου. Καταρχήν δείτε πόσες φορές δούλεψα τη χαρτοπετσέτα χωρίς να πάθει απολύτως τίποτα. Και κατά δεύτερον δείτε πόσο τέλεια απλώθηκε η χαρτοπετσέτα μου χωρίς καμία ζάρα. Είμαι σίγουρη ότι η τεχνική θα σας ενθουσιάσει, το αποτέλεσμα θα σας καταπλήξει και χαίρομαι πάρα πολύ που το μοιράζομαι μαζί σας, αφού πρώτα το μοιράστηκε μαζί μας η Έφη Καμπουρέλη. Θα το αφήσω λοιπόν να στεγνώσει και θα κάνω την ίδια, θα ακολουθήσω τα ίδια βήματα που σας έδειξα πώς θα φτιάξουμε λουλούδια με τα μηχανήματα τύπου Sizzix ή Spellbinders. Ελπίζω να σας άρεσε και αυτό και να σας βοηθήσει να πάτε σε καινούρια μονοπάτια δημιουργίας. Και να μην ξεχνάτε να χαμογελάτε. Φιλιά πολλά.